Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε παραδοσιακά ουζοκούλουρα Κορίνθου. Έτσι, γίνονται φανταστικά, έχω κάνει αρκετές δοκιμές για να έχετε επιτυχία 100%. Αυτά εδώ είναι. Να τα φτιάξετε γιατί είναι πολύ νόστιμα. Μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου, να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε λοιπόν να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όλες οι συνταγές γίνονται και στο μίξερ, γίνονται και στο χέρι. Όσες κυρίες έχουν μίξερ μπορούν να το δουλέψουν εκεί. Αλλιώς μπορείτε να το δουλέψετε στο χέρι σας. Λοιπόν, πάμε. 300 γραμμάρια ούζο. 180 γραμμάρια ζάχαρη, μία τσιμπιά αλάτι, 130 γραμμάρια σπορέλαιο, καλαμποκέλαιο όσο επιτοπλίστων. Αν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε ηλιέλαιο. Ανακατεύουμε λίγο να διαλυθεί η ζάχαρη. Θα προσθέσουμε 10 γραμμάρια baking powder, 10 γραμμάρια σόδα, 10 γραμμάρια αμμονία, 800 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Τα χτυπάμε για 4 με 5 λεπτά. Εάν το κάνετε στο χέρι θέλει λίγο παραπάνω, 6 με 7 λεπτά. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε, έχουμε μία ζύμη η οποία είναι αρκετά σφιχτή. Θα την αφήσετε 20 λεπτά να μπορέσει να ξεκουραστεί και να δουλέψουν λίγο τα διογκωτικά που έχουμε βάλει, η αμμονία, η σόδα και το baking, και θα συνεχίσουμε σε λιγάκι. Εντάξει. Αφήσαμε τη ζύμη μας, ξεκουράστηκε. Κοιτάξτε πως πρέπει να είναι η υφή της. Είναι σημαντικό. Δεν πρέπει να σας κάνει πόρους. Πώς θα το κάνετε αυτό? Ζυμώνοντας. Θέλει ζύμωμα. Καλό. Βλέπετε. Είναι λίγο. Λοιπόν, θα πάμε τώρα να κόψουμε κομμάτια των 60 γραμμαρίων. Ανάβετε το φούρνο σας 160 βαθμούς αντιστάσεις. Έτσι, θα πάρετε το ζυμαράκι στα χέρια σας, θα το πιέσετε κατά αυτόν τον τρόπο που κάνω εγώ, να φύγει ό,τι αέρας υπάρχει μέσα λόγω των διογκωτικών. Ανοίγετε λιγάκι. Βλέπετε, η ζύμη δεν κολλάει, είναι φανταστική. Ένα κορδονάκι περίπου 20 εκατοστά και με το χέρι σας θα κάνετε αυτό το πράγμα. Βλέπετε, δημιουργείται σε κοντινές αποστάσεις. Βάλτε τα πετσιρίκια σας να παίξουνε, θα το ευχαριστηθούνε. Αφού το φτιάξαμε, ενώνουμε εδώ καλά. Και το πρώτο μας ουζοκούλουρο είναι έτοιμο. Θα το βάλετε σε ταψί με λαδόκολλα. Να σας δείξω άλλο ένα. Παίρνετε τα χέρια σας, πιέζετε καλά να φύγει αν υπάρχει αέρας μέσα για να μπορέσετε να το δουλέψετε. Ανοίγετε το κορδονάκι σας περίπου 20 εκατοστά και κάνετε αυτό το πράγμα. Δεν το φτάνετε μέχρι κάτω όμως. Έτσι. Τώρα πόσα μπαλάκια θέλετε το κανονίζετε εσείς ανάλογα τα γούστα σας.
Ενώνουμε εδώ και είμαστε έτοιμοι. Αυτό τώρα θα φουσκώσει και θα γίνει με ωραίο σχεδιάκι. Εντάξει, αφήνετε απόσταση, δεν θα βάλετε πολλά στο ταψί, θα βάλετε 9 με 12 κομμάτια το πολύ, έτσι. Και θα ψήσετε για 20 με 25 λεπτά περίπου. Όπως σας είπα, 20 με 25 λεπτά. Το καλό είναι ότι πέτυχαν. Το άσχημο είναι ότι δεν μπορείτε να δοκιμάσετε τώρα λόγω της αμμονίας, θα πρέπει να τα αφήσετε τουλάχιστον 8 με 10 ώρες. Καλύτερα ακόμα την επόμενη ημέρα. Τα αφήνετε όπως είναι σε σχάρα να κρυώσουν καλά αρκετές ωρίτσες και μετά μπορείτε να τα βάλετε σε πολυμπάγκ ή σε κάποιο τάπερ για να μπορέσουν να κρατήσουν τη μαλακότητα που έχει το κουζοκούλουρο Κορίνθου. Εντάξει. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Εμείς θα τα πούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!